Τόστ, γαλοπούλα, τυρί, ντομάτα, βάλ' όλα μέσα. Άνοιξε πέτρα. Να κλειστώ. Ήλιος να μπει. Όπου ήλιος να μπει με βλέπει. Ράγια δικό σου. Αντί για νύφη πρέπει. Πρέπει στα μαύρα να ντυθώ. Άνοιξε πέτρα για να πω. Φουρανιά! Χάνω τον άντρα που αγαπώ. Δικό σας! Άλλα, σήκω Αλάνη, σήκω. Τόστ, γαλοπούλα, τυρί, σως, ντομάτα. Νύχτα κατέβα απ' τα βουνά. Δεν το είπε. Απ' τα βουνά. Όπα. Νύχτα μαύρο, νύχτα μαύρο φορούσα. Ο άντρας π' αγαπούσα. Τώρα για άλλη είναι πονά. Όχι μάνα! Νύχτα κατέβα απ' τα βουνά. Μέρα να μη με δει ξανά. Με πάτησες ρε. Τέλος. Τι αυτό ήτανε? Μπράβο μας.